Καλησπέρα. Το κεράκι. Ντάνχιλ. Λοιπόν, παίζει ένα θεματάκι αυτές τις μέρες. Και το θεματάκι είναι ότι αν μπείτε στη σελίδα της Collapse & Corp, Collapse & Corp, μάλιστα, και πάτε μετά και επιλέξετε τις μάρκες και βρείτε το Robert McConnell και έχει δύο σειρές, υπάρχει Original και υπάρχει και Heritage. Αν πατήσετε στη Heritage θα δείτε κάτι σαν αυτό εδώ πέρα. Και το θέμα είναι ότι όλοι έχουν αρχίσει και ψάχνονται και αναρωτιούνται αν η Colchas & Coop αγόρασε τις συνταγές ή αν απλώς άρχισε να κλωνοποιεί το blend. Και γενικότερα γίνεται μία συζήτηση. Άλλοι λένε ότι αγόρασε συνταγές, αλλά δεν αγόρασε τις επωνυμίες, οπότε βγάζουν με άλλες επωνυμίες. Άλλοι λένε ότι απλά το κλωνοποιούν. Άλλοι αναρωτιούνται αν κυκλοφορήσουν στην Αμερικανική αγορά ή μόνο στην Ευρώπη, ή αν θα κυκλοφορήσουν μόνο στην Ασιατική αγορά, ότι προορίζονται καθαρά για την Ασιατική αγορά και πουθενά αλλού. Ένα άλλο θέμα που παίζει είναι ότι για να κυκλοφορήσουν καινούργια καπνά, σύμφωνα με τα Deeming Regulation του FDA στην Αμερική, χρειάζεται χρήμα, πολύ χρήμα, σε φάση, ξέρω εγώ, $750,000 για κάθε καπνό καινούριο, κάτι τέτοιο. Και γενικότερα υπάρχει μια συζήτηση γύρω από το θέμα και ο κόσμος ψάχνεται και δεν ξέρει κάτι συγκεκριμένο και γενικότερα όλοι αναρωτιούνται. Κάποιοι λένε ότι υπήρχε ένα θεματάκι με ποιος θα τους αγοράσει, αν θα τους πάρει η Colchas, η Coop, ή θα τους πάρει η SCG. Και τελικά τους πήραν αυτοί και δεν κυκλοφορήσανε. Στο Tobacco Reviews υπάρχουν ήδη ανεβασμένοι όλοι αυτοί οι καπνοί, δεν υπάρχει ποτέ ένα review, δεν βγάζει κανένα αποτέλεσμα στην αναζήτηση. Προφανώς δεν υπάρχουν στην κυκλοφορία ακόμα, θα κυκλοφορήσουν. Το μοναδικό πράγμα που βγαίνει στην αναζήτηση είναι το site της εταιρείας. Στο Tobacco Reviews τους βγάζει ως κλόνους. Δηλαδή μπαίνετε για τον κάθε καπνό και βγάζει ότι είναι κλόνος, ξέρω εγώ, το Elizabethan, κλόνος του Nightcap κτλ. Δεν βγάζει ότι είναι, ξέρω εγώ, κάτι άλλο. Αυτά τα λίγα.
ένα γρήγορο βιντεάκι πάνω στο θέμα το... και θα τα πούμε. Thank you.